Καλησπέρα. Ονομάζομαι Πασχάλης Φλόριος, είμαι ο Διευθυντής Σπουδών των Φροντιστηρίων Ανάλυσης του Τρίλοφου Θεσσαλονίκης και θα κάνουμε μια σύντομη περιγραφή των απαντήσεων και σχόλιο σχετικά με τα θέματα της χημείας για τις εξετάσεις Yale 2024. Θα αναφέρουμε πρώτα τις απαντήσεις, εν συντομία, με τα σχόλια για κάθε θέμα και μετά ένα συνολικό σχόλιο. Δεν υπήρχαν παγίδες και δυσκολίες στο πρώτο θέμα, σε κανένα, ήταν στη γνωστή δομή, πολλαπλής επιλογής και σωστό λάθος, όλα αναμενόμενα, ίσως λίγο το Α5, ερώτημα 2, με τον υβριδισμό του βυριλίου. Ένα εύκολο θα το χαρακτήριζε κανείς θέμα Β1 στον περιοδικό πίνακα. Ένα χιλιοζητημένο θέμα μετατόπιστες χημικής ισορροπίας στο Β2. Το Β3 θέματα αιμορραγικών δυνάμεων αντίστοιχο του σχολικού βιβλίου. Και το Β4, κατά την προσωπική μου γνώμη, το θέμα είναι άστοχο. Θα μπορούσε να ζητήσει κάτι σχετικά με το ποσοστό των μορίων που έχουν κινητική ενέργεια μεγαλύτερη της ενέργειας ενεργοποίησης, αλλά το απέφυγε. Νομίζω ότι τα απαντιόνταν εύκολα, αλλά από εκεί και πέρα είναι ένα θέμα που απλά θέλει να πούμε ότι αυξάνει η θερμοκρασία, γι' αυτό αυξάνει η κινητική ενέργεια των μορίων. Το δεντράκι ήταν ένα κλασικό δέντρο για 10 μονάδες, μάλλον εύκολο. Σημειώνω ότι κάποιοι μαθητές θα δυσκολεύτηκαν λίγο στη μετάβαση στις οργανικές ενώσεις λάμδα και μη, όπου ίσως δυσκολεύτηκαν να αντιληφθούν την αλογονοφορμική αντίδραση. Με λίγο προσοχή θα έβγαινε αυτό και δεν εξηγεί ποια είναι η λάμδα και ποια είναι η μη. Μπορεί να δώσουμε και τις δύο εκδοχές για τα προϊόντα της αλογονοφορμικής. Μία άσκηση σχετικά σύντομη που ήταν εφαρμογή στον πολυμερισμό, στη στοιχειομετρία του πολυμερισμού και στην οσμοτική πίεση. Ένα αρκετά καλό θέμα, όχι πολύ δύσκολο πάντως, στη συνέχεια χημικής κινητικής και φτάνουμε έτσι στο τέταρτο θέμα. Το Δ1 είναι πολύ κλασικό θέμα διπλής επίτευξης κοινού ιόντος με δύο ασθενή οξέα. Θα χαρακτήριζα αντίστοιχα πολύ κλασικό θέμα, δηλαδή και το Δ2, όπου μας λέει ότι δημιουργείται ρυθμιστικό διάλειμμα. Στο Β ερώτημα θέλει λίγο προσοχή. Θεωρώ ότι κάποιοι μαθητές εκεί μπορεί να χάσουν μονάδες λόγω του ότι μπορεί να έκαναν στρογγυλοποίηση που δεν έπρεπε. Και στο τελευταίο ερώτημα, όπου είχαμε οξυδρομική αντίδραση, έβρεση τελεστών και μετά απλές στοιχειομετρίες εκεί πάνω σχετικά με την έβρεση της περιεκτικότητας του δείγματος σε καθαρό θείο, κλασικά πράγματα γενικά. Στο γάμα ερώτημα σημειώνω πάντως ότι θα έπρεπε ίσως να δοθεί ότι το θηικό οξύ θεωρούμε ότι είναι ισχυρό στην πρώτη βαθμίδα. Δεν είναι στη δεύτερη, γι' αυτό το ανιόν αντιδράξει ισομέρειτα με νερό. Τα θέματα συνολικά ήταν σαφώς διατυπωμένα και στην ορολογία του σχολικού βιβλίου. Δεν είχαμε δύσκολες εκφράσεις όπως παλαιότερα χρόνια που μπέρδευαν τους μαθητές. Χαρακτηρίζονται ως πολύ λογικά στο θέμα του χρόνου. Σε αυτό το θέμα ήταν πολύ καλύτερα από πέρσι. Θέλω να σημειώσω ότι έκανε εντύπωση η απουσία άσκησης χημικής ισορροπίας, ένα ιδιαίτερα βοηθευτικό κεφάλαιο έλειπε από τις ασκήσεις. Κατά τα άλλα, το πρόβλημα στη χημεία είναι η τεράστια ύλη και το γεγονός ότι οι μαθητές δεν προλαβαίνουν να εμπεδώσουν την ύλη όπως θα ήθελαν λόγω ακριβώς αυτού του παράγοντα. Οι μαθητές που ξεκινούν την προετοιμασία από τις μικρές τάξεις του Λυκείου, της πρώτη Λυκείου, έχουν καλύτερα θεμέλια πάνω στα οποία θα βασιστεί η πορεία τους σε όλο το Λύκειο μέχρι και τις τελικές εξετάσεις. Έχουμε ακόμα ένα μάθημα, αρκετές μέρες για καλή επανάληψη. Θα κάνουμε φυσικά βίντεο και για αυτό το μάθημα, το καθένα από τα τελευταία μαθήματα. Λίγο υπομονή ακόμα, δύναμη και κουράγιο για να τελειώσετε με τον καλύτερο τρόπο τις εξετάσεις.
Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Καλή συνέχεια σε όλους τους μαθητές.